Στο Βόρειο Αιγαίο, ανάμεσα στο Άγιον Όρος, τη Σαμοθράκη, την Ήμβρο και τη Λέσβο, η Λίμνος είναι ένας τόπος έφορος και μοναδικός. Εκτός από τους κατοίκους της, έτρεφε με τα σιτηρά της στην αρχαία Αθήνα και αργότερα ήταν ο προμηθευτής σιταριού της αυτοκρατορικής αυλής του Βυζαντίου. Οι κάτοικοί της δεν ασχολούνται μόνο με τη γεωργία, αλλά τη συνδυάζουν και με την κτηνοτροφία. Τα κτηνοτροφικά της προϊόντα είναι ξακουστά και αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας, αλλά και πηγή περηφάνειας της κοινωνίας των Κιχαγιάδων, των αγροκτηνοτρόφων της Λίμνου. Ένα από αυτά είναι και το μελίπαστο ή μελίχλωρο, τυρί με ξεχωριστή οικονομική και συμβολική αξία, που η γνώση της παρασκευής του περνάει από γενιά σε γενιά. Στη Λίμνο, η τυροκομεία δεν είναι δουλειά μόνο των επαγγελματιών τυροκόμων. Οι πιο πολλοί κάτοικοι, ακόμα και οι νέοι, αισθάνονται πολύ περήφανοι που μπορούν να φτιάχνουν το τυρί της χρονιάς για την οικογένειά τους. Ο παπάς από τον παππού και εγώ από τον πατέρα μου. Γενιά προς γενιά πάει. Έχουμε ξεκινήσει από αρχές Μαΐου να κάνουμε μελίπαστο μέχρι και το Νοέμβριο. Το μελίπαστο παράγεται από τους μικρούς παραγωγούς, κυρίως στις παραδοσιακές μάντρες τους, ενώ από επαγγελματίες τυροκόμους στα τυροκομεία. Παράλληλα, πολλά νοικοκυριά τυροκομούν μικρές ποσότητες γάλακτος για να καλύψουν τις αιτήσεις ανάγκες τους σε μικρούς χώρους διαμορφωμένους για το σκοπό αυτό ή ακόμα και στην κουζίνα του σπιτιού τους. Δηλαδή, εσύ παίρνεις το γάλα τώρα, το κρυώνεις λίγο, έτσι, από το ζώο. Όταν είναι η περίοδο αυτή που είναι οι θερμοκρασίες ψηλές, πρέπει να το χαμηλώσουμε. Βάνεις λίγο το γιαουρτάκι αυτό που βάνεις. Τον εκατόνομο καλά, ναι, και μετά ρίχνουμε την πετιά μέσα. Το γάλα σουρώνεται στο καζάνι με την τζαντίλα, ύφασμα με αραιή σύνθεση και προστίθεται η πιτιά. Σε μία ώρα περίπου είναι έτοιμο για κόψιμο. Όταν το βλέπω να ξεκολλάει, τότε αρχίζω να το κόβω. Το κάνουμε πολύ μικρότερα. Συγχρόνως, αφού αρχίσει και βγάζεις, αφήνουμε λίγο και ανεβαίνει το τυρόγαλο πάνω και αρχίζουμε και βγάζουμε το τυρόγαλο. Συνέχεια το χέρι το ψήνει. Εμείς το λέμε, έτσι το λέμε εμείς, λέει να το ψήσεις, λέει, το γάλα. Και το ψήνω. Βγάζοντας 5 τερβόλια, βγάζω ξανά τυρόγαλο. Το τυρόπιγμα τοποθετείται στα τυρβόλια, τα καλούπια για το τυρί. Παραδοσιακά φτιάχνονται από βούρλα, τα οποία τα μάζευαν από συγκεκριμένα σημεία το καλοκαίρι για να έχουν συγκεκριμένα ποσοστά υγρασίας και να μην σαπίζουν. Πάρα πολλές φορές θα το γυρίσω, μέχρι που να πάρει το κανονικό του σχήμα. Η κατασκευή των τυρβολιών από βούρλα είναι μια τέχνη που κοντεύει να εκλείψει στις μέρες μας, αλλά ευτυχώς δεν έχει εντελώς χαθεί, περνώντας ακόμα από την παλαιότερη στη νεότερη γενιά. Πλέον, οι περισσότεροι τυροκόμοι χρησιμοποιούν κυρίως πλαστικά τυροβόλια. Την ώρα που είμαστε στο μέσον της τυροκόμησης, τα πρώτα τα τυρβόλια, τα 4-5, αρχίζω να μπατέρνω. Και όσο προχωράμε, βλέποντας ότι έχουν τραβήξει, έχουν κατέβει, θα τον παίρνω. Το βράδυ πριν φύγω τη μάτρα θα τα ξαναγυρίσω τα τυριά για την επόμενη μέρα, το πρωί να μην έχει λακκού, γιατί άμα δεν το γυρίσει το τυρί θα κάνει λακκούβα και θα είναι ένα άσχημο πράγμα. Και την επόμενη μέρα βγαίνει στο καφάζ, στον αέρα. Η εβδομάδα την περνάει μες στο καφάζ. Δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρεις πριν την εβδομάδα. Σκοβολά, Παλιά, τα καφάσια, τα ξύλινα ντουλάπια που στεγνώνουν τα τυριά, αντί για σίτα, είχαν πηχάκια καρφωμένα κοντά το ένα στο άλλο. Αυτά αύριο θα τα μαζέψω. Αυτά είναι τώρα καμιά εβδομάδα. Θα πάω στη θάλασσα να τα πλύνω. Τα πρώτα. Και καλό, δηλαδή αυτό που έχω εντοπίσει εγώ, το πλύσιμο με θαλασσινό νερό. Φέρνει άλλη γεύση στο τυρί. Το μελίπαστο έχει κεντρική θέση στη ζωή και στην κουζίνα των Λιμνιών. Στο παρελθόν, μαζί με το ψωμί ή το παξιμάδι, ήταν το φαγητό που έπαιρνε μαζί του στο χωράφι ο Κιχαγιάς. Η πρώτη συνταγή, η λιμνιά, ήταν μελίπαστο με τα αυγά. Τηγανιτό. Τα σπούσαν από πάνω, ματάκια. Βάζαν, ας πούμε, κομμάτια μέσα στο τηγάνι μελίπαστο και βάζαν και αυγά. Αυτό το μεσημεριανό ήταν ένα breakfast πολύ καλό με αυγά. Σούπερ. Και μετά σιγά σιγά βγήκε το σαγανάκι. Τα μακάρονι το βάζανε. Τηγανόπτες κάνανε και βάζανε ανάμεσα
Και το βάζουν και σε φέτες, στο χωριό του δικό μας που κάνουμε το κασπακινό, που είναι ρύζι με τυρί από πάνω για να λιώσει στο φούρνο. Με ρύζι. Ρύζι, Ναι. με αρνί, Ναι. και πάνω από το ρύζι φέτες τυρί. Φρέσκο τυρί. Κάνουμε μεγάλη κατανάλωση στο μακαρόνι, τρίβουμε το τυρί μέσα στο μακαρόνι, το τηγανίζουμε, το κάνουμε σαγανάκι και με λίχλωρο ξερό το τρώμε στο σπίτι. Το μελίχλωρο είχε όμως την κυρίαρχη θέση στην ανταλλακτική οικονομία της Λίμνου με υψηλή οικονομική, κοινωνική και συμβολική αξία. Σε κάποιες περιπτώσεις χρησιμοποιείται ακόμα και στις μέρες μας αντί ενοικίου. Άνθρωποι που δεν είχαν, ξέρω εγώ, δουλειά, κάτι να παράγουν ήδη, δουλεύανε με ροκάμετα στους μάντρες για να φάνε ψωμί και τι. Ακριβώς. Τα ενίκια. Λέει δεν θέλω, λέει. Και ακόμα και τώρα αυτή τη στιγμή. Κανόνισε το, λέει, σε μελίπαστο. Εντάξει, δώσε μελίπαστο. Ναι, δώρο υποχρεώσει. Όπως έχεις κάπου να κάνεις ένα δώρο, δεν έχεις καλύτερο πράγμα να τον δώσεις στον άλλον. Δεν έχεις. Όταν θερίζαν και δεν υπήρχαν εργατικά χέρια και πηγαίναν από τη γειτονιά να θερίσουν όλοι στον ένα και μετά στον άλλο και στον παράλληλο, γιαρντίμ στα λιμνιά. Η πληρωμή ήταν ένα πιάτο φαΐ, το οποίο τι ήταν, αφού θερίζαν και βγάζαν, ας πούμε, το αλεύρι της χρονιάς ή ένα μέρος στο χειρόμυλο. Τρώγαν μάλλον μακαρόνες, βαλάνες, τα αυτούδια, με μελίπαστο και πετιμέζι ως πληρωμή. Το ίδιο γινόταν και στον τρίγο και αργότερα. Το τυρί δεν ξέρετε μόνο σε κλουβιά, παλιότερα έχουμε και καλάθια. Τα οποία καλάθια ήταν στενόμακρα Μεγάλα. και καπάκια από πάνω. Ναι, βέβαια, ναι. Η κανιά τι ήταν, ένα μεγάλο σανίδι, το οποίο κρεμόταν με δύο σύρματα από τα μακάσια της σκεπής και το αφήνανε εκεί. Για ξέρω. Βέβαια μετά γινόταν στούκας, δεν μπορούσε να το τρίψει αυτό το πράγμα, δεν μπορούσε να το φας. Ναι. Απλά ήταν το βασικό, ας πούμε, διατροφικό στοιχείο του. Ψωμί και τυρί. Ναι, το παλιά το ξεφαίναν πολύ γιατί δεν χάλαγε. Δεν είχαν. Τώρα έχουμε τα βάγκον που το συσκευάζουμε και το διατηρούμε πιο φρέσκο. Το μελίπαστο ή μελίχλωρο, μέσω επιβίωσης, συναλλαγής και περηφάνειας για τους παραγωγούς του, εξακολουθεί να φτιάχνεται σε μάντρες, τυροκομεία αλλά και κουζίνες σπιτιών σε όλη τη Λίμνο. Συνεχίζει μια παράδοση που χάνεται στο χρόνο, συνδυάζοντας τη γνώση των κατοίκων της που έχει τις ρίζες της στο μακρινό παρελθόν με τη σύγχρονη ταυτότητα του τόπου, αποτελώντας παρακαταθήκη για το μέλλον.